Delta Kilo Uniform στο διακριτικό μου και φιλοδοξώ απόψε να μοιραστώ μαζί σας μερικές απλές αρχές της λειτουργίας των δεκτών. Δέκτης είναι ένα από τα κομμάτια ενός συστήματος, ένα σκέλος του οποίου λαμβάνει την πληροφορία και το άλλο σκέλος του συστήματος εκπέμπει. Ο πομπός και ο δέκτης. Θα θεωρήσουμε απλά ότι και θα περιοριστούμε ότι δέκτης είναι αυτό που ακούμε, δηλαδή που ερεθίζει το αισθητήριο της ακοής μας, γιατί υπάρχουν και δέκτες που είναι για εικόνα ή για δεδομένα που δεν γίνονται αντιληπτά από τις ανθρώπινες αισθήσεις. Θα ήθελα να ξεκινήσω με το block διάγραμμα του δέκτη. Όταν λέμε block διάγραμμα, δεν είναι τίποτα περισσότερο από την αλληλουχία των σταδίων που έχει ένα μηχάνημα μέσα του, είτε πομπός, είτε δέκτης, είτε ενισχυτής, είτε οποιαδήποτε ηλεκτρονική συσκευή. Με το block διάγραμμα δεν αποτυπώνουμε τα εξαρτήματα που απαρτίζουν το δέκτη, αλλά τα στάδια. Κάθε δέκτης αποτελείται από 5 πραγματάκια. Το πρώτο κομμάτι είναι η κεραία. Το δεύτερο κομμάτι είναι, θα το γράψω, αν και δεν μου αρέσουν οι ξένες ορολογίες, είναι το tuner, θα το ονομάσουμε συντονιστής ή τμήμα συντονισμού. Το τρίτο κομμάτι είναι το κομμάτι της φόρασης, θα εξηγήσω τι σημαίνει αυτή η ορολογία. Και το επόμενο κομμάτι είναι ο ενισχυτής ακουστικών συχνοτήτων, ο οποίος οδηγεί στο μεγάφωνο από το οποίο βγαίνει ο ήχος. Θα ξεκινήσω πολύ τηλεγραφικά την περιγραφή. Η κεραία είναι το κομμάτι αυτό που ο κάθε δέκτης έχει ορατό ή αόρατο. Καθορίζεται, όπως γνωρίζουμε όλοι, από το μήκος κύματος. Θα δώσω από έναν πίνακα να τον βλέπετε, θα προσπαθήσω δηλαδή να το δείτε σε μεγάλα στοιχεία. Δεν τα έχω μάθει απ' έξω, είναι αριθμοί. Γνωρίζουμε όλοι ότι η βάση της γνωστής εξισώσεως που προσδιορίζει το μήκος κύματος, κάθε συχνότητα αναπτύσσεται ιδανικά επάνω στην κεραία που είναι φτιαγμένη, κομμένη και ραμμένη για το μήκος κύματος της εκπομπής. Μήκος κύματος, αν υποθέσουμε ότι αυτό είναι ένας πομπός, είναι ολοκουμάς, οι κύκλοι που βγαίνουν από το πομπό και τι απόσταση έχει ο ένας κύκλος από τον άλλο. Θα δούμε λοιπόν ότι όσο η συχνότητά μας είναι χαμηλή, 180 χιλιόκυκλοι, είναι τα παλιά LW για όσους ακούνε ραδιόφωνο, τείνουν να καταργηθούν, χρησιμοποιούνται για στρατιωτικούς σκοπούς, για επικοινωνίες υποβρυχίων με ξηρά. Η συχνότητα είναι 180.000 κύκλοι, δηλαδή ανά δευτερόλεπτο στη μονάδα του χρόνου βγαίνουν 180.000 κυκλάκια, λουκουμάδες από την κεραία του πομπού. Το μήκος κύματος, δηλαδή η απόσταση του ενός κύκλου από τον επόμενο είναι 1667 μέτρα. Είναι μια πάρα πολύ χαμηλή συχνότητα. Αυτό σημαίνει ότι η κεραία μας, για να λάβει ιδανικά την εκπομπή αυτή, θα πρέπει να έχει 1666,67 μέτρα. Πάω στον αντίποδα στους 10 γιγάκυκλους, που είναι μια ραδιοερασιτεχνική συχνότητα. Το μήκος κύματος είναι 0,03, είναι 3 χιλιοστά, δηλαδή ο ένας λουκουμάς από τον άλλο, ο ένας κύκλος από τον άλλο, απέχει 3 χιλιοστά. Είναι πιο πυκνή, που σημαίνει ότι εδώ χρειαζόμαστε μια κεραία που θα έχει 0,03 σε μήκος. Αυτά για την κεραία, τίποτα περισσότερο. Το επόμενο κομμάτι που θα εξετάσουμε είναι ο συντονιστής, δηλαδή το κομμάτι αυτό που θα ξεχωρίσει από όλες τις συχνότητες αυτές που έχει λάβει η κεραία, ποια είναι αυτή που θέλουμε εμείς να ακούσουμε. Φόραση, το επόμενο κομμάτι. Αφού ξεχωρίσουμε τη συχνότητα, παράδειγμα, τυχαία λέω τώρα, στην συχνότητα των CD στους 27 μεγάκυκλους, θα το περάσουμε στο επόμενο κομμάτι που είναι η φόραση. Η φόραση τι κάνει? Στην εκπομπή φορτώνουμε επάνω στην υψηλή συχνότητα την πληροφορία. Για να το πω πιο μπακάλικα και πιο απλά, για να έρθω εγώ από το σπίτι μου εδώ πέρα, μπαίνω στο αυτοκίνητο. Για να έρθω σε αυτό το σημείο, αφήνω το αυτοκίνητο απ' έξω. Στη συγκεκριμένη φάση του δέκτη,
Πετάμε το αυτοκίνητο και κρατάμε την ομιλία ή την πληροφορία. Αυτό το κομμάτι είναι το κομμάτι της φόρασης. Ξεφορτωνόμαστε τη σαβούρα, να το πω απλά, το κομμάτι που μας έφερε την πληροφορία και κρατάμε την πληροφορία. Η οποία επειδή είναι πάρα πολύ χαμηλή, την περνάμε στην ενίσχυση της ακουστικής συχνότητας, την ενισχύουμε, υπάρχει και ένα volume στο δέκτη μας, για να την ακούσουμε από το μεγάφωνο. Έτσι. Αυτό είναι το block διάγραμμα, το χονδρικό διάγραμμα του δέκτη. Υπάρχουν χονδρικά διαγράμματα για τροφοδοτικά, για πομπούς, για υπολογιστές, έτσι. Αυτό νομίζω ότι σβήνει, μου είπατε, και όντως το κάνει. Είπε κάποτε ο συγχωρεμένος πλέον Οδυσσέας Ελίτης, στο έργο του «Ο μικρός ναυτίλος», εάν αποσυνθέσεις στην Ελλάδα, θα δεις να σου απομένουν μία ελιά, ένα αμπέλι και ένα καράβι, που σημαίνει ότι με άλλα τόσα την ξαναφτιάχνεις. Πού κολλάει η ρίση του μεγάλου μας νομπελίστα ποιητή. Για να απομυθοποιήσουμε ότι ο δέκτης είναι ένα πολύπλοκο συνοθήλευμα εξαρτημάτων, θα τον αποσυνθέσουμε, θα κρατήσουμε τα πλέον απαραίτητα κομμάτια του και θα τον φτιάξουμε, όπως έχω φέρει εδώ, δύο απλές κατασκευές, οι οποίες θέλω να πιστεύω μετά από αρκετές δοκιμές με την σύζυγο ότι θα λειτουργήσουν άψογα. Για να δούμε βάσει του προηγουμένου μπλοκ διαγράμματος από τι αποτελούνται αυτοί οι απλοί δέκτες. Αποτελούνται βεβαίως από την κεραία, από ένα ποινίο από μία δίωδο που θα μας κάνει τη φόραση, από έναν επιλογέα συχνοτήτων και από τα ακουστικά, τα οποία θα ακούσουμε τη μουσική. Αυτό είναι όλο. Τόσο απλό. Η κεραία τι κάνει? Λαμβάνει την πληροφορία. Το ποινίο είναι αυτό το κομμάτι, το τυλιγμένο μεταλλικό σύρμα, πάνω στο οποίο αναπτύσσεται η ηλεκτρική ενέργεια. Επειδή είναι λίγο δυσνόητο, έχω φέρει μία ηλεκτρική οδοντόφουτσα. Πιθανόν από εκεί δεν βλέπετε, αλλά θέλω να πιστέψετε ότι δεν κουμπώνει με κάποιο τρόπο ηλεκτρικά επάνω. Για να φορτίσει η μπαταρία της ηλεκτρικής αυτής οδοντόφουτσας, μέσα εδώ κρυμμένο υπάρχει ένα ποινίο, ένα τέτοιο καρουλάκι. Θα προσπαθήσω να σας το δείξω ότι όσο πλησιάζει το ποινίο προς την βάση της οδοντόφουτσας, προς το άλλο ποινίο, βλέπουμε ότι υπάρχει ασύρματη μεταφορά ενέργειας. Δεν υπάρχει ηλεκτρική ένωση. Έτσι, δέστε τα λεντάκια, αρχίζουν όσο το πλησιάζουν και φωτίζουν. Δεν ξέρω από εκεί που είστε αν τα βλέπετε. Είναι και λίγο... να κάνουμε έτσι λίγο σκοτάδι. Έτσι. Δεν υπάρχει ηλεκτρική ένωση. Αυτό το πράγμα λοιπόν γίνεται σε αυτό το στάδιο του δέκτη. Η ηλεκτρική ενέργεια που αναπτύσσεται πάνω στον αγωγό της κεραίας επάγεται, δηλαδή μεταφέρεται από το ποινίο της κεραίας στο δευτερεύον ποινίο του κυκλώματος. Αυτό λοιπόν τσιμπάει με τον τρόπο που σας έδειξα την ενέργεια που έχει συλλεχθεί στην κεραία. Και γιατί υπάρχει ενέργεια, γιατί υπάρχει διαφορά δυναμικού. Δηλαδή, εδώ υπάρχουν, να το πω μπακάλικα, περισσότερα ιόντα σε σχέση με τη γύρωση που, όπως όλοι γνωρίζουμε, έχει 0. Έτσι. Η διαφορά δυναμικού, τα πολλά με τα λίγα δημιουργούν ρεύμα. Έτσι. Το οποίο περνάει στο κύκλωμά μας. Δεν θέλουμε μία συχνότητα να διαλέξουμε, θέλουμε πολλές. Εδώ θα δείτε τον μεταβλητό πυκνοτή, το σύστημα δηλαδή αυτό που κινούμενο με τις πλάκες του μέσα αλλάζει την ιδιοσυχνότητα του κυκλώματος, δηλαδή τη συχνότητα, να το πω πιο απλά, το σημείο εκείνο που επιλέγει την εκπομπή που θέλουμε μέσα από πολλές. Γιατί εμείς δεν θέλουμε να ακούσουμε μόνο μία, θέλουμε να ακούσουμε πολλές. Έτσι. Επιλέγουμε λοιπόν από το γνωστό κουμπάκι του ραδιοφώνου μας, ας το ονομάσουμε ραδιόφωνο, ποιο από όλους τους σταθμούς που έχει τσιμπήσει η κεραία και μας έχει μεταφέρει, θέλουμε να ακούσουμε. Αφού λοιπόν επιλέξουμε από αυτό το κύκλωμα, το οποίο θα χρησιμοποιήσω ένα άλλο χρώμα, είναι το κύκλωμα του tuner, το θυμόμαστε από το block διάγραμμα, δηλαδή το κύκλωμα συντονισμού.
θα περάσει στο επόμενο κομμάτι που είναι η φόραση. Η φόραση είναι, είπαμε, το στάδιο εκείνο όπου ξεφορτωνόμαστε την ανεπιθύμητη υψηλή συχνότητα από την πληροφορία. Θα προσπαθήσω να σας δείξω το κομμάτι και μην νομίζετε ότι το έχω κάνει άτεχνα. Είναι αυτή εδώ η κρυσταλλοδίωδος. Είναι η δίωδος Γερμανίου. Έτσι, μπορεί να περάσει από χέρι σε χέρι. Αυτό το εξαρτηματάκι που συμβολίζεται έτσι, γιατί συμβολίζεται, γιατί αφήνει μόνο προς αυτή την κατεύθυνση να περάσει το ηλεκτρικό μας ρεύμα, αλλά όχι προς αυτή, και φιλτράρει, να το πω, αν και δεν είναι δόκιμος όρος, αυτή η δίωδος λοιπόν ξεφορτώνεται την ανεπιθύμητη ραδιοσυνότητα που δεν τη θέλουμε πλέον και αφήνει να περάσει στο επόμενο στάδιο ο ήχος. Εδώ λοιπόν είναι η ακουστική συχνότητα. Έτσι, εδώ να το ξανακάνω το μπλοκ, είναι η κεραία. Βεβαίως, στο συγκεκριμένο που κρατάτε υπάρχουν ένα-δύο εξαρτηματάκια που θα κάνουν απλά τη ζωή μας πιο εύκολη. Εδώ σε αυτό το σημείο υπάρχει ένας ακόμα πυκνοτής, ο οποίος τι κάνει. Αν τυχόν ξεφύγει υψηλή συχνότητα από την κρυσταλλοδίωδο Γερμανίου προς τα ακουστικά, την γιώνει, διότι όλοι γνωρίζουμε ότι ο πυκνοτής στις υψηλές συχνότητες είναι αγωγός, ενώ στις χαμηλές είναι διακόπτης. Έτσι. Αυτό τώρα που μας απομένει να κάνουμε είναι να δούμε αν αυτό το πραγματάκι που κατασκεύασα με τη βοήθεια βεβαίως της συζύγου, την οποία και ευχαριστώ, εάν μπορέσει να λειτουργήσει. Για αυτόν τον λόγο θα παρακαλούσα τον Φώτη να εκπέμψει δοκιμαστικά σε μια συχνότητα που συντονίζει ο συγκεκριμένος αυτός δέκτης, προκειμένου να ακούσουμε εάν όντως λειτουργεί. Για να δούμε τώρα ποια είναι η διαδικασία εδώ. Αυτό το καλώδιο το μακρύ που βλέπετε είναι το κομμάτι της γιώσεως. Είναι η διαφορά δυναμικού που θέλουμε για να πετύχουμε το ρεύμα το οποίο θα μεταφερθεί από το ποινίο της κεραίας στο ποινίο του κυκλώματος συντονισμού. Μη σας παραξενεύει, δεν υπάρχει τροφοδοσία. Δεν υπάρχει μπαταρία. Μη σας παραξενεύει. Ο δέκτης αυτός, ο κρυσταλλικός δέκτης, δεν χρειάζεται μπαταρία. Είδατε πουθενά τροφοδοσία? Όχι. Ό,τι τροφοδοσία θέλει, την τσιμπάει, την παραλαμβάνει από το τμήμα της κεραίας. Επειδή θα συνδέσω για να ακούσετε ένα ζευγάρι ηχείων, για όποιον νομίζει ότι δεν με πιστεύει ή ότι ο δέκτης αυτός θα πάρει ρεύμα από τα ηχεία αυτά, θα έχω το κρυσταλλικό ακουστικό για να το ακούσει κατηδίαν. Θα προσπαθήσω λοιπόν να συνδέσω. Φώτη, μπορείς να κάνεις εκπομπή? Ανέβασε τη βοηθή σε 7% μέχρι να γίνει η εκπομπή, γιατί υπάρχει ένα θέμα μικρό, πολύ απλό με τον κομπό μας, να σας πω το εξής. Κάποτε τη δεκαετία του 70 προς 80 αυτοί οι δέκτες ήταν σε πολύ μεγάλη χρήση, γιατί οι εκπομποί που υπήρχαν στα μεσαία κύματα δουλεύανε με κιλοβάτ. Έτσι, θυμάμαι, ας πούμε, ο σταθμός της Αθήνας στους 729 χιλιόκυκλους είχε μία εκπομπή με ισχύ 350 κιλοβάτ. Έτσι, για να έχει πανελλαδική εμβέλεια. Τώρα με τα νέα μέτρα οι ισχύσεις έχουν πέσει, γιατί αυτή η εκπομπή είναι ενεργοβόρη και έχουν αντικατασταθεί από τους πιο απλούς που είναι στα FM. Έτσι. Μέχρι να ρυθμιστεί το θέμα του κομπού μας, και σε συνδυασμό με τον πίνακα των συχνοτήτων που σας έδειξα εδώ, θα παρατηρήσουμε ότι αυτός εδώ ο δέκτης
λαμβάνει στην ραδιοαεραστεχνική μπάντα των 40 μέτρων, γύρω στους 7 μεγάκυκλους περίπου. Αυτός εδώ λαμβάνει στην περιοχή των μεσαίων. Θα δούμε αν μπορούμε να κάνουμε μια δοκιμαστική εκπομπή στους 1,8. Εντάξει, μιλιβάτ θέλουμε, οι κεραίες είναι κοντά. Και μια άλλη κατασκευή, την οποία δυστυχώς δεν πρόλαβα να ολοκληρώσω και έφερα μόνο ένα κομμάτι της, είναι ο ίδιος για τα FM. Βλέπουμε λοιπόν πόσο μικραίνει το ποινίο όσο ανεβαίνει η συχνότητα. Ναι, πατήστε εδώ, κάντε. Ομιλήστε λίγο παρακαλώ. Σε τι διαμόρφωση? SSB Alpha τι έχετε? Τι έχεις? Πόρτα να το ίδιο. Το ίδιο. Λίγο την πόρτα κλείνει για να αφήσουμε το γονατά. Και σε πότε 785? Ναι. Ναι. Λίγο δυνατά παρακαλώ την εκπομπή, ανεβάστε την ισχύ σας. Δοκιμάστε και SSB. Μήπως θέλει λίγο συντονισμό? Δοκιμάστε λίγο παρακαλώ. Πιστεύω. Ευχαριστώ πολύ. Μισό λεπτό Φώτη. Θέλω κάποιον το οποίο το όνομα το άλλο είναι Θωμάς να έρθει με το κρυσταλλικό ακουστικό να ακούσει την εκπομπή. Νίκο, έλα σε παρακαλώ. Φώτη, ένα δευτερόλεπτο ακόμα θέλαμε μία εκπομπή. Μισό λεπτό, βάλτε στο αυτή, βάλτε στο αυτή. Βάλτε. Λοιπόν, κάντε μία εκπομπή παρακαλώ. Ευχαριστούμε πολύ. Πέστε διαζώσεις τι ακούσατε, αν ακούσατε. Άκουσα, αλλά εντάξει, ήταν χαμηλά. Πολύ ωραία. Στους 1800 υπάρχει περίπτωση να μπορέσουμε να κατέβουμε. Θα κάνουμε τώρα την αντίστοιχη δοκιμή με τον άλλο κρυσταλλικό δέκτη. Εδώ δυστυχώς, επειδή αυτά τα πραγματάκια γίνανε από το κυβότιο αχρήστων που ο κάθε καλός ραδιοαεραστέχνης οφείλει να έχει, δυστυχώς δεν μπόρεσα να βρω βίσμα, έτσι θα με συγχωρέσετε. Μεταφέρω την κεραία λήψεως πιθανόν, αν έχει ησυχία μπορείτε να ακούσετε και ραδιοφωνική εκπομπή. Θέλει να φύγει πάρα πολύ κοντά, εκτός αν μπορέσει ο Φώτης να κατέβει στους 1830. Μισό λεπτό παρακαλώ, βγάζω τα μεγάφωνα για να πιστοποιηθεί ότι δεν υπάρχει ηλεκτρική τροφοδοσία. Παρακαλώ. Είναι ο Νίκος μας, τον ευχαριστούμε πολύ. Μία δοκιμή παρακαλώ. Ναι. Ευχαριστούμε. Φώτη, μπορείς να έρθεις κάποια ώρα. Ναι. Λοιπόν, πιστεύω ότι με... Όποιος μάμος έχει εσένα κάρτα, έτσι. να κάνω μία διευκρίνηση μόνο, πολύ γρήγορη. Λίγο η παραμόρφωση που ακούστηκε, ας έχουμε υπόψη το εξής. Η απλότητα αυτού του δέκτη δεν επιτρέπει να λαμβάνει σε διαμόρφωση διαφορετική από αυτή του αλφα mic. Έτσι, διαμόρφωση δηλαδή κατά πλάτος. Ας πούμε ότι αυτή ήταν, η πληροφορία που μετέφερε πάνω στην κεραία η εκπομπή του Bravo X-Ray Zulu. Ο συγκεκριμένος πιάνει και τις δύο μεριές της μπάντας. Τα δικά μας μηχανήματα δουλεύουν με single side band, δηλαδή εξαλείφουν για λόγους οικονομίας το ένα κομμάτι του φέροντος, με αποτέλεσμα να υπάρχει αυτή η παραμόρφωση, γιατί λείπει ακριβώς η μισή πληροφορία.
Έτσι. Γνωρίζουμε όλοι τις διαφορές του alpha mic με το SSB, δεν θα τις αναπτύξω τώρα. Και για την ακρίβεια το SSB είναι το upper side band και το lower side band. Δηλαδή ή παίρνει το από πάνω κομμάτι ή το από κάτω. Αλλά όχι και τα δύο για να έχουμε επίτευξη περισσότερων σταθμών στις μικρές μπάντες που μας έχουν χωρίσει. Γι' αυτό υπάρχει παραμόρφωση. Όχι ότι είναι πρόβλημα του δέκτη. Στο alpha mic στην αρχή που εξέπεμψε ο Φώτης ακούστηκε πολύ καλύτερα γιατί έτσι είναι φτιαγμένοι αυτοί οι δέκτες. Λοιπόν, δεν έχω να πω κάτι περισσότερο. Να κάνω μόνο ένα τελευταίο πολύ χαζό πείραμα, το οποίο λίγο πολύ όλοι το κάνουμε. Έχει σχέση με τη μεταφορά της ενέργειας. Όλοι κάποια στιγμή θα έχετε δοκιμάσει το τηλεχειριστήριο του βίντεο ή της τηλεοράσεως σας αν λειτουργεί σε ένα ραδιόφωνο. Εκπομπή και λήψη. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να δοκιμάσουμε αν το τηλεχειριστήριό μας εκπέμπει. Στα αλφα μάικ πάντα. Αυτή εδώ που βλέπετε δεν είναι η κεραία των αλφα μάικ των μεσών, η κεραία είναι εσωτερικά. Αυτή είναι η εκπομπή. Εκπομπή, λήψη. Πομπός, δέκτης. Αφού σας ευχαριστήσω για την υπομονή που είχατε, θα δεχτώ από τον Νίκο αρχικά τις ερωτήσεις. Αν υπάρχουν, αν καλύφθηκαν, αν υπάρχει κάποια απορία, παρακαλώ. Αρκεί να μπορώ να απαντήσω, διότι για τους περισσότερους, για να μην πω για όλους εξημών, δεν είμαι άξιος ούτε τα παπούτσια να γυρίσω. Είμαι ο πλέον άσχετος, ξέρω από ποια άκρη πιάνουμε το κολλητήρι χωρίς να καούμε. Αυτές είναι οι γνώσεις. Παρακαλώ. Σε συνέχεια αυτού του πίνακα, εξήγησέ μας λίγο σε παρακαλώ, θέλει ο Θωμάς να φτιάξει μια κεραία μόνος του στους 14. Πώς θα υπολογίσει το μήκος. Ναι, με το λες εδώ, αλλά έτσι ένα στίγματος. Ναι, δεν άπτεται του μαθήματός μας, όμως... Όχι, επειδή έδωσε το... Πώς θα κάνουμε το ποινίο, δηλαδή, πώς θα σπίρες το πινάκι... Α, το ποινίο ή την κεραία. Την κεραία, την κεραία. Την κεραία. Το λάβουμε, το μήκος. Γιατί αν μιλήσουμε για το ποινίο, όχι το ποινίο, θα μπούμε σε... Αυτό είναι που ξέρετε για μην στα παπούτσια μας. Όπου κάνει το εγκέφαλο σου. Αυτά είναι μαθηματικά, νομίζω ότι είναι τρίτος λυκείου. Δεν θέλω να κάνω. Καλά, εντάξει. Δεν κάνουμε για το ποινίο, κάνουμε για την κεραία. Καρδιές δεν κάναμε. Εγώ όμως θέλω και μετά για το ποινίο, αν είναι εύκολο, παρακαλώ. Βεβαίως. Πολύ εύκολο. Για την κεραία και ισχύει για οτιδήποτε κεραιικό θέλουμε να φτιάξουμε. Τα είχα πει νομίζω και στο μάθημα το προηγούμενο, μάλλον το προπροηγούμενο, αλλά είναι λαμπρή ευκαιρία τώρα να το μελετήσουμε. Λοιπόν, το πίνακα τον έχετε όλοι εκεί πέρα, έτσι. Επάνω έχω γράψει έναν θεμελιώδη τύπο. Δηλαδή, το μήκος κύματος, δηλαδή, για να το ξαναπώ, όπως βγαίνει από την κεραία, ας πούμε και αυτός είναι πομπός, όπως βγαίνει, δεν έχω ένα κυκλάκι, κάπου είναι, τέλος πάντων, όπως βγαίνει το κύμα, κυκλάκια, το ένα κυκλάκι με το άλλο απέχει ένα μήκος κύματος. Ένα μήκος, μια απόσταση. Αυτή είναι πολύ κρίσιμη για την κεραία μας. Για να βρούμε το μήκος κύματος αυτό, ώστε να φτιάξουμε την κατάλληλη κεραία για την εκπομπή ή και λήψη, λέω ή και λήψη, χρησιμοποιούμε αυτόν τον τύπο. Το ΣΕΚ είναι μια διεθνή σταθερά που είναι η ταχύτητα του φωτός στο κενό. Και λέμε ταχύτητα του φωτός διότι δεχόμαστε ότι τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα συμπεριφέρονται όπως αυτά του φωτός. Και αυτά τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα απλά είναι κάποια είναι ορατά, το ένα το βλέπουμε, είναι το φως του ήλιου, το άλλο δεν το βλέπουμε και πρέπει να έχουμε κάποιο μηχάνημα για να το δεχτούμε. 300 εκατομμύρια με 300.000 χιλιόμετρα ανά δευτερόλεπτο. Να το. Εάν υποθέσουμε ότι θέλουμε να εκπέμψουμε στην περιοχή των VHF των ραδιοαεραστεχνικών, η συχνότητα είναι 145 εκατομμύρια κύκλοι ανά δευτερόλεπτο. Έτσι, αν διαιρέσουμε το ένα με το άλλο, θα μας δώσει
2,0. Νομίζω ότι το έχω σημειώσει το σκονάκι. 2,07. Δεν είμαι καλό στα μαθηματικά. Ναι, φάνηκε. Προσέξτε, τα 2,07 τι είναι. Την ώρα που θα πω Sierra Victor 2 Bravo X-Ray Zulu, ο Sierra Victor 2 Delta Kilo Uniform που σε καλεί, το ένα κυκλάκι φεύγει και το επόμενο έχει απόσταση 2 μέτρα. Άρα, όταν φτιάξω μία κεραία που θα είναι είτε κάθετη, ας βάλουμε εδώ την απεινιάκη, είτε δίπολο, θα πρέπει να μπορεί να αναπτυχθεί επάνω το ηλεκτρομαγνητικό κύμα που έχει μήκος 2 μέτρα. Εάν θα βάλω μικρότερη ή μεγαλύτερη, θα έχω στάσιμα, δηλαδή απώλειες και κακή λήψη και ακόμα χειρότερη εκπομπή. Μόλις μου ήλυσες ένα πάρα πολύ μεγάλο ερώτημα που είχα γενικά. Μα αυτό πράγματα και Σαν Θωμάς ή σαν Νίκος. Σαν Νίκος. Έτσι, φανταστείτε από τον πίνακα να σας πω ένα πράγμα, γιατί είδα όταν ανέφερα την συχνότητα των 180 χιλιοκύκλων, προσέξτε, 180 χιλιόκυκλοι. Κάποτε που υπηρετούσα σε μία μονάδα του πολεμικού ναυτικού, για την οποία έπρεπε να επικοινωνήσουμε με ΝΑΤΟ, με NORAD, αυτοί εξέπρεπαν στα LF. Επειδή η μονάδα αυτή στην οποία υπηρέτησα δεν είχε τη δυνατότητα να αναπτύξει, δέστε από τον πίνακα πόσο μήκος κεραίας. Μπράβο. Δεν είχαμε αυτή τη δυνατότητα. Εμείς είχαμε μια κεραία που έβγαινε άντε μέχρι τους 3,5, μέχρι εκεί πέρα. Τι γινόταν λοιπόν, εδώ το κάνω σε μεγέθυνση. Υπήρχε καρούλι και χαρταετός. Η διαταγή που εδίδεται το πρόσω ημιταχώς, ώστε να αναπτυχθεί ταχύτητα 18 έως 20 κόμβων, ώστε να μπορέσει ο χαρταετός να σηκωθεί και να ανέβει το σύρμα, ώστε να μπορέσουν κάποιοι τηλεγραφητές να επιτύχουν λήψη και εκπομπή βεβαίως με Φιλαδέλφια μέσα από τη Μεσόγειο. Από εκεί είχε το πετάμε χαρταετό, δηλαδή. Βαριόμετρο, τι είπατε κύριε? Από εκεί είχε το πετάμε χαρταετό. Σωστό και αυτό. Το βαριόμετρο που πολύ σωστά μας έθεσε ο Πάνος δεν θα μπορούσε να δώσει τόσο μεγάλη, τόσο πολύ ρεύμα στην κεραία ώστε να μπορέσουν να μας ακούσουν. Εμείς θα μπορούσαμε βεβαίως, γιατί οι πονηροί αυτοί είχαν κεραία πλήρους μήκους κύματος. Μιλάμε για στρέμματα. Εμείς τι είχαμε? Ένα σηματάκι. Οπότε και θα έπρεπε να κατευθυνθεί το πλωτό αυτό μέσο έτσι ώστε να έχει τον αέρα κόντρα ή να έχει ταχύτητα για να σηκωθεί ο αετός. Το βαριόμετρο θα κορόιδευε στην ουσία, θα έδινε την αίσθηση των ohm που πρέπει να έχει για να μεταφερθεί, αλλά το ρεύμα δεν θα ήταν επαρκές για να αναπτύξει, να αναπτυχθεί επάνω στην κεραία. Μετά το βαριόμετρο δεν κάνει το ποινίο. Και ποινίο. Και ποινίο. Και βεβαίως, όμως προτιμούμε όσο είναι δυνατόν να πλησιάσουμε έστω το λάμδα, το πολλαπλάσιο του λάμδα. Για τον αγαπητό Νίκο, δεν σημαίνει ότι το λάμδα θα είναι ολόκληρο, για να προλάβω κάποιο άγχος. Μπορεί να είναι λάμδα τέταρτα, δηλαδή τα 2,07 μέτρα. Το κάνω μπακάλικα, να είναι 50 εκατοστά, έτσι η κεραιούλα μας για τα VHF, να είναι ένα πολλαπλάσιο. Λάμδα τέταρτα, λάμδα δεύτερα, 3 λάμδα όγδοα να είναι ένα πολλαπλάσιο. Δεν είναι σε αυτό το μάθημα και νομίζω ότι θα πρέπει κάποια στιγμή να το κάνουμε. Έτσι. Άλλες απορίες πάνω στο αντικείμενο. Το ποινίο, ναι. Συνέχεια. Το ποινίο. Λοιπόν, τα ποινία, όπως ίσως γνωρίζουμε, έχουν μονάδα μετρήσεως το Henry. Γράφεται Henry. Ή έχει... Είναι πολύ μεγάλη μονάδα, είναι κάπως σαν το Farad, το οποίο δεν το χρησιμοποιούμε. Και έχουμε τα μίλι Henry ή μικρο Henry. Το συγκεκριμένο ποινίο είναι 227. Για να
το φτιάξουμε, θα χρειαστούμε ειδικά μηχανήματα για να το μετρήσουμε. Υπάρχουν, ναι, βεβαίως, σίγουρα, όλοι έχουν φτιάξει. Υπάρχουν και μαθηματικοί τύποι που λένε τα ίδια μιλιανερή, την ίδια μονάδα που χρειάζεται αυτή η κατασκευή, μπορεί να την κάνουμε με ένα σωλήνα τόσο ή με ένα σωλήνα τόσο. Καλησπέρα σας. Ή με ένα σωληνάκι τέτοιο. Και θα παίξουμε με την απόσταση των σπυρών και το πόσες σπήρες θα είναι. Δεν υπάρχει τύπος συγκεκριμένο να πω ότι είναι, παράδειγμα, μία αντίσταση 5 ohm που είναι ένα τουβλάκι, το κολλάμε και τελείωσε. Έτσι, υπάρχει τύπος που ανάλογα με τη διάσταση του σωλήνα που χρησιμοποιούμε, υπάρχουν και οι σπήρες που είναι περισσότερες ή λιγότερες. Στη συγκεκριμένη περίπτωση εδώ δεν υπάρχει σωλήνας για τον απλό λόγο ότι είναι όλες και όλες 5 σπήρες. Κρατιούνται από μόνες τους. Παίζει όμως ρόλο το πόσο άνοιγμα θα έχουν και το πόσο μήκος θα έχει μία με την άλλη. Δεν απαντώ άμεσα στην ερώτησή σου, απαντώ έμεσα γιατί έμεση είναι και η κατηγοριοποίηση των μιλιανερή, δηλαδή της μονάδας μέτρησης του ποινίου. Έτσι. Μπακάλικα, επειδή όλοι ακολουθούμε σχέδια μηδενός εξαιρουμένου και του ομιλούντος, υπάρχει ένα απλό σχέδιο το οποίο το φτιάχνουν από του δέκτη αυτού, το οποίο το φτιάχνουν από κουάκερ, από τη συσκευασία των flex, αυτό των βρώμικο, τι είναι αυτό το πράγμα. Μην είναι μόνο μεταλλικό, προσέξτε. Μιλάω για τους πολύ τσιγκούνιδες, έτσι, που δεν θέλουν να... γιατί είναι και δύσκολο να βρεις ένα κομμάτι, ή πρέπει να το κλέψεις από κάποια οικοδομή, έτσι, ή να πας σε κάποιο κατάστημα και να πάρεις εξάμετρο και να σου μείνει. Άρα ή βρίσκουμε κάποιο μπουκάλι πλαστικό, έτσι, κάτι που να έχει τη συγκεκριμένη διάσταση. Αυτό είναι για 4 ίντσες. Αυτό το ποινίο και αυτό είναι τα ίδια. Όμως αυτό το ποινίο είναι σε 2,5 ίντσες, έτσι, και έχει 95 σπήρες. Αυτό έχει 60 σπήρες. Πετυχαίνουμε τα ίδια μιλιανερή, την ίδια μονάδα μέτρησης, αλλά με διαφορετική κατασκευή. Έτσι. Για όσους είναι πολύ πιο παραδοσιακοί και θέλουν να φτιάξουν την κρυσταλλοδίωδο μόνοι τους και να μην την αγοράσουν έτοιμη όπως έκανε ο Τεμπέλης, θα πω το εξής, ότι αυτούς τους δέκτες τους χρησιμοποιούσαν οι Αμερικανοί εχμάλωτοι κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και φτιάχνονταν κυριολεκτικά από το μηδέν. Έτσι, δηλαδή σύρματα από περιφράξεις, για να ξεκινήσω από την Κεραία και το Ποινίο, υπόψη πανίσχυροι σταθμοί μεσαίων, τότε δεν λιπόντουσαν την ισχύ. Σήμερα μετράμε το πόσο κιλοβάτ και η λάμπα και τη σβήνουμε. Γι' αυτό και οι σταθμοί μεσαίων αρχίζουν σιγά σιγά να εκλείπουν από τις συχνότητες. Τότε όμως η προπαγάνδα ή για να τονωθεί το ηθικό έδινε αφιδώς τα κιλοβάτ, οπότε και στην ουσία και με μία δίωδο μπορούσε κάποιος να ακούσει. Δεν υπήρχε δίωδος εκεί που άρρωστον ήταν φυλακισμένος. Τι έκανε? Και αυτό έχει συμβεί. Ξηραφάκι ζιλέτ, αυτό που μπαίνει σε μηχανή ξυρίσματος, αυτό που το φιδώνουμε, έτσι, πυρωμένο με αναπτήρα, με φωτιά, και πάνω σε αυτό ακουμπάει μολύβι Φάμπερ, τα μολύβια που γράφουμε. Λένε ότι η χημική ένωση του μετάλλου που έχει το ξηραφάκι αφού καεί και του μολυβιού του άνθρακα δίνει την ίδια χημική σύνθεση με τη δίωδο γερμανίου. Άρα πετύχαμε τι? Τη φόραση. Για να φτιάξουμε βέβαια ένα ακουστικό είναι από τα πιο εύκολα πράγματα. Όποιος μπει στο YouTube μπορεί να δει πραγματικά πώς κάνετε ένα ακουστικό πανεύκολα, με πάλι λίγο σύρμα πάνω σε ένα καρφί για τον ηλεκτρομαγνήτη, μία λαμαρινίτσα πολύ ψηλή πάνω σε ένα φύλλο χαρτιού και αρχίζει και πάλεται. Και έτσι ακούγανε οι άνθρωποι ειδήσεις ή νέα την πατρίδα τους ότι προελάβει ο στρατός και μην ανησυχείτε, ερχόμαστε κτλ. Έχει λειτουργήσει. Απλά αυτή είναι η πιο σύγχρονη εκδοχή των δεκτών αυτών. Επαναλαμβάνω ότι όσο ανεβαίνει η συχνότητα, έτσι, μικραίνει το μήκος κύματος, άρα χρειαζόμαστε... Πού είναι, δεν το έχασα. Χρειαζόμαστε μικρότερο ποινίο. Αυτό κάποια στιγμή πιστεύω να το φτιάξω και να το φέρω. Αυτό είναι για τα FM. Έτσι, για FM εδώ να πούμε στην περιοχή. Χωρίς μπαταρία, χωρίς τροφοδοσία. Όσο χαμηλώνουμε προς τα μεσαία,
Έτσι τα πράγματα μεγαλώνουν και αυτό εδώ είναι φτιαγμένο για τη ραδιοερασιτεχνική μπάντα. Το πάνω μέρος είναι η κεραία, το κάτω μέρος είναι η υπαγωγή. Θα παρακαλούσα, κλείνοντας την κουβέντα μας αυτή, τον πρόεδρο του συλλόγου να δεχτεί τους δύο δέκτες, εάν τους θέλει βέβαια, στην προθήκη του συλλόγου προς χρήση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συγγνώμη, άλλες ερωτήσεις. Άλλες ερωτήσεις. Μπορεί να χρησιμοποιήσουμε και επαγωγή ποινίων ή μόνο μεσαία λήψη, γιατί αυτό που έδειξε είναι μεσαία λήψη. Αυτό είναι επαγωγικό. Όχι το άλλο. Αυτό. Όχι το άλλο. Το πήρε πριν στα χέρια σου. Ναι. 4 πύρες. 5 σπήρες. 4 πύρες. Το FM λες. Το FM. Συγγνώμη, ναι, με συγχωρείτε. Ναι. 5 σπήρες, ναι, τι να Αυτό είναι επαγωγικό. Όχι, Παίρνεις μεσαία λήψη. Μεσαία λήψη, ναι. Μπράβο. Ναι, υπάρχει Μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Ναι. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί και 3 σπήρες, 2 σπήρες μέσα στην άλλη επαγωγικά για να πάρει. Παρακαλώ, μπορεί να πειραματιστείτε. Τα Το έχουμε κάνει το 1983. Τότε τα φτιάχναμε αυτά για να. Εντάξει, ήταν από τα πρώτα μας βήματα και μάλιστα τότε δεν υπήρχε και πολιτεία και τα στρίβαμε τα εξαρτήματα. Το ακουστικά και αυτό που το βρήκατε. Νομίζω ότι το. Η eBay λέγεται κάπως ένα. Βρωμάει ο τόπος. Τα 100 έχουν γύρω στα $2. Θα πάρω και λίγο στα αργανά, Προσέξτε, δεν μπορεί να μπει οποιοδήποτε. Δεν μπορεί να μπει οποιοδήποτε ακουστικό. Είναι κρυσταλλικό ακουστικό αυτό. Μην δοκιμάστε να βάλετε από Walkman. Έχει διαφορετική ομική σύνθετη αντίσταση και δεν θα λειτουργήσει. Εκεί, αυτό ήθελα να ρωτήσω. Ναι. Γιατί κρυσταλλικό, τι είναι το κρυσταλλικό. Έχει μηδενική αντίσταση. Έτσι κι αλλιώς δεν έχουμε δυνατότητα για πολύ μεγάλο ρεύμα. Εδώ πέρα παίζουν όχι μιλιβόλτ, όχι μικροβόλτ, τίποτα. Και προσπαθούμε να στύψουμε. Είναι δηλαδή σαν να βάλω μία 9V μπαταρία, να τη συνδέσω στο πίνακα και να έχω απέτηση να τροφοδοτήσω όλο το κτίριο. Δεν γίνεται. Τι είπατε? Δεν γίνεται. Νομίζω υπάρχει άλλος αρμόδιος να μας. Δεν ζει, το αναπτύσσει. Ποτέ. Τρία πόρτ μπορούσε να τις καταγωγήσει όλοι. Εντάξει, σίγουρα έτσι. Δεν έχω κάτι άλλο. Έχω φέρει και θα παρακαλούσα όποιος επιθυμεί, πλην του πρώτου, το οποίο, εάν βέβαια επιθυμεί ο πρόεδρος, θα το αφήσω στο σύλλογο. Όποιος επιθυμεί πλην του πρώτου, υπάρχουν αυτά που είπα και ίσως και λίγα περισσότερα, να πάρει το τεύχος του για τη βιβλιοθήκη, προς μελέτη ή οτιδήποτε θέλει. Έτσι. Άλλο, ευχαριστώ πάρα πολύ για την απορρίστε. Εκείνη η ρίζα που ξεκίνησε να Ναι, δεν θέλω να πω σε αυτή τη λογική. Για να βγούμε μέσα στο ημιτονοειδές ρεύμα που διαρρέει το ποινίο και να βρούμε τη μαγνητική επαγωγή, ώστε να μπορέσουμε να υπολογίσουμε τη σπήρα, πόσο θα είναι το φύ, δηλαδή η διάμετρος της σπήρας και τι αποστάσεις θα υπάρχουν ένα σπήρα. Προτιμήστε τις έτοιμες λύσεις για να πειραματιστείτε. Όποιος θέλει να το ψάξει, το διαδίκτυο είναι πλήρες μαθηματικών τύπων. Άλλο, ευχαριστώ πάρα πολύ που με ανεχθήκατε.